Σήμερα έχουμε έναν εγκέφαλο από Peugeot 206 1400 κυβικά τον οκταβάλιντο κινητήρα. Είναι από μοντέλο 1999 περίπου. Σε αυτό η BSI του χάλασε και ακινητοποιήθηκε και δεν παίρνει μπρος. Θα το ξεκλειδώσουμε να πάρει μπρος, ώστε να κάνει ο άνθρωπος τη δουλειά του, για να μην ψάχνει για την BSI μεταχειρισμένη. Οπότε τον ανοίξαμε τον εγκέφαλο. Τώρα θα δείξω που τον έχουμε εδώ πάνω. Το εγκέφαλο τον έχουμε εδώ πέρα στον πάγκο, ανοιχτό, συνδεμένο για να το διαβάσουμε, και αν περνοποιήσουμε το mobilizer, ώστε να το ξεκλειδώσουμε και να πάρει μπρος. Θα πάμε να το διαβάσουμε. Πάμε εδώ, πάμε το πρόγραμμα να το διαβάσουμε. Ωραία. Και πάμε διάβασμα να το κάνουμε. Bootloader, πάμε. Πολύ ωραία, το διάβασε. Αυτά είναι τα δεδομένα του εγκεφάλου μέσα που έχουμε, και θα πάμε να το διαμορφώσουμε κατάλληλα για να ξεκλειδώσουμε το mobilizer και το αυτοκίνητο να ξεκινήσει να πάρει μπρος. Ετοιμάσαμε τα δεδομένα για να το επεξεργαστούμε. Εδώ, και θα το κάνουμε εγγραφή. Ωραία, γράφει. Μια χαρά. Και ολοκλήρωσε η διαδικασία για να τον ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο αυτόν από το Peugeot και να πάρει ξανά μπρος. Είναι έτοιμος. Και είναι έτοιμο. Το αυτοκίνητο πήρε μπρος του, έκανε αυτή τη διαδικασία με αυτόν τον εγκέφαλο που πέρα.